Ποντιακό έθιμο των Μωμογέρων που αναβιώνει κάθε χρόνο αυτές τις μέρες. Στο χωριό Άγιος Μάρκος του Κηκής οι παραδόσεις καλά κρατούν. Τι συμβολίζουν τα Μωμογέρια? Για τα Μωμογέρια υπάρχουν δύο διαφορετικοί συμβολισμοί. Ο πρώτος συμβολισμός είναι το ότι λέγεται από την ιστορία των παλαιών που ήρθαν από εκεί, φυσικά ήρθαν από τη Λαραχανή του Πόντου, της Ματσούκας. Λέγεται ότι τα παλικάρια τα οποία βρίσκονταν στα βουνά Αντάρτες και ήταν επικηρυγμένα από τους Τούρκους, ήταν ένας τρόπος για να μπορούν να κατέβουν τις Άγιες αυτές τις μέρες και να κατεβούν στα χωριά τους, να μπορέσουν να έρθουν σε επαφή με τους δικούς τους, γίνονταν Μωμόγεροι. Ο συμβολισμός τελικά, τα Μωμογέρια αποτελούνται από τους Μωμόγερους, οι οποίοι παίζουν τον ρόλο τον οποίο έπαιζε ο χορός στο αρχαίο θέατρο. Αποτελείται και από έναν θίασο και μέλη του θιάσου στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν η νύφη, η οποία συμβολίζει την άνοιξη ή τον καινούριο χρόνο. Ο γέρος, ο οποίος συμβολίζει τον παλιό χρόνο, είναι η γριά η οποία μυρολογεί το θάνατο του γέρου, τον οποίο σκοτώνει συνήθως ένας νοικοκύρης του χωριού, ο οποίος θέλει να έρθει γρήγορα η άνοιξη. Είναι ένα έθιμο το οποίο το φέραμε, από ό,τι ακούσατε, από την Λαραχανή, από τη Ματσούκα, φερμένο από τους παππούδες μας. Εμείς το βρήκαμε και το κρατάμε αναλύωτο. Εγώ συμβολίζω την άνοιξη, τον καινούριο χρόνο, που ερωτοτροπεί. Την άνοιξη, όπως ξέρουμε, Ανθίζουν όλα. Ανθίζει, ναι, ανθίζει, τα πουλιά ζευγαρώνουν. Το ίδιο θέλω να κάνω κι εγώ. Με όλο τον κόσμο, με όποιον βρω. Ο δεύτερος συμβολισμός συμβολίζουν τους μήνες του χρόνου. Πάντα οι Μωμόγεροι είναι 12, που συμβολίζουν 12 μήνες του χρόνου. Η νύφη συμβολίζει τον καινούριο χρόνο που έρχεται και γι' αυτό σαν καινούρια που είναι σαν την άνοιξη έρχεται φέρνοντας την άνοιξη μαζί της, γι' αυτό είναι πεταχτή, χορεύει, κοιτάει με ποιο θα κλεφτεί, τρέχει δεξιά-αριστερά. Ο δε γέρος με τη γριά συμβολίζουν τον παλιό τον χρόνο, ο οποίος φεύγει. Κάποια στιγμή πέφτει, γίνονται προσπάθειες να το συνεφέρουν κτλ. Είναι ο συμβολισμός των δύο χρόνων. Κάτω